Εγώ είμαι η Αγγελική Μαλεπέτσα, πρόεδρος του Περιφερειακού Τμήματος Πελοποννήσου του Συνδέσμου Κοινωνικών Λειτουργών Ελλάδος. Ανταποκριθήκαμε στο κάλεσμα της ΑΔΔ για να ενώσουμε τη φωνή μας με τις φωνές των γυναικών που θέλουν απόρριτη εμπιστευτικότητα, ιδιωτικότητα, για να μπορέσουν να σπάσουν την σιωπή και να μιλήσουν για αυτό που τους απασχολεί. Θα το πω πολύ απλά. Εγώ είμαι χτυπημένη, φοράω γυαλιά ηλίου, έρχομαι στο χώρο του Δημαρχείου, συναντώ κάποιον, με ρωτάει τι κάνεις, το μάτι σου πονάει, κάτι έχεις. Αυτό και μόνο, καταλαβαίνετε, το λέω πολύ απλά, για να μπορέσει ο κάθε πολίτης να καταλάβει για ποιο λόγο ενώνουμε τις φωνές μας στο να μην μεταφερθεί εδώ στο κέντρο. Η ιδιωτικότητα και η ασφάλεια για αυτές τις γυναίκες είναι το α και το ω. Πολύ δύσκολα θα μιλήσουν, πολύ δύσκολα θα βρεθούν μόνες τους για να μπορέσουν να δεχτούν υποστήριξη, να δυναμώσουν και να αντιμετωπίσουν το μεγάλο θέμα. Η πόλη μας αντιμετώπισε ένα τραγικό γεγονός πριν από δύο μήνες. Δεν μπορεί να ξεχνάμε. Δεν μπορεί. Ο Δήμος κλήθηκε να αντιμετωπίσει μια κατάσταση που θα έπρεπε να τον κάνει να σκέφτεται πώς θα βελτιώσει και πώς θα ενδυναμώσει αυτό το κέντρο που έχει και πραγματικά βοηθάει κόσμο. Πραγματικά περιμένουμε και εμείς να μας απαντήσει πώς έχει γίνει λήφθηκε αυτή η απόφαση, αν πραγματικά συμφωνεί το κέντρο για τα θέματα ισότητας και είναι σύμφωνη αυτή η απόφαση με την προγραμματική σύμβαση που έχει υπογραφεί, που ορίζει τις προϋποθέσεις για το χώρο που πρέπει να γίνεται και να υπάρχει το κέντρο συμβουλευτικής. Εν τω μεταξύ, όταν μιλάμε για ένα κέντρο, είναι πολύ σημαντικό να διατηρήσει το κέντρο αυτό το χαρακτήρα. Δηλαδή, να μην είναι ένα γραφείο σε μία σειρά υπηρεσιών, αλλά να είναι ένας χώρος με μια διεπιστημονική ομάδα και είναι ευχής έργο, και αυτό μας κάνει εντύπωση, γιατί ο Δήμος της Καλαμάτας έχει κοινωνική πολιτική, είναι ένας ενεργός Δήμος, όπου θα βρει νομική υποστήριξη, προσθέθηκε και αυτό το κομμάτι του προσωπικού πλέον, και περιμέναμε από αυτόν ότι θα υπάρξει μία αναβάθμιση του κέντρου, όχι μία υποτίμηση, μεταφέροντας το σε έναν χώρο όπου δεν προστατεύεται η ιδιωτικότητα. Επίσης, έχουμε βάλει πάρα πολλές φορές το θέμα σαν κοινωνική λειτουργή, ότι οι θέσεις του προσωπικού θα πρέπει να είναι μόνιμες. Δεν μπορεί να είναι συμβασική και να εξαρτάται κάθε χρόνο αν θα ανανεωθεί το πρόγραμμα. Η θεραπευτική σχέση προϋποθέτει χρόνο, προϋποθέτει σχέση. Άρα λοιπόν είναι σημαντικό όταν κάτι έχει δουλέψει και έχει πάει καλά, δεν θυμάμαι όταν έφερα πριν, το κέντρο λειτουργεί περισσότερο από 10 χρόνια και έχει εξυπηρετήσει πάνω από 1.100 περιπτώσεις γυναικών που διστάζουν, το ξαναλέμε, να πάνε στην υπηρεσία. Πιστεύουμε ότι αν μεταφερθεί εδώ, δεν θα έρχεται οι γυναίκες. Και αυτό τι σημαίνει? Ότι κινδυνεύουμε να έχουμε μεγαλύτερη αποδυνάμωση αυτών των γυναικών. Και ίσως και νέα τραγικά γεγονότα. Ας μην ξεχνάμε ότι δεν ήταν η μόνη γυναικοκτονία στην Καλαμάτα. Και πέρυσι επίσης υπήρξε γυναικοκτονία. Είναι υποχρέωσή μας λοιπόν να ενώσουμε τις φωνές μας με τις φωνές των γυναικών που δεν νιώθουν δυνατές. Που ο θήτης τους έχει κάνει να πιστεύουν ότι δεν αξίζουν και δεν έχουν φωνή και δεν μπορεί κανένας να τους προστατεύσει. Πραγματικά περιμένουμε τον Δήμαρχο να δούμε ποιο είναι το σκεπτικό που τον κάνει να παραγνωρίζει το θέμα του απορρίτου και της ιδιωτικότητας.